Όχι, είναι λάθος το 2 από το W. Όχι, και άρχισα να τραβά βίντεο. Καλά. Γεια σας παιδιά, πάνω W, πάνω 28 εδώ. Σήμερα θα κάνουμε ένα ωραίο πράγμα με τα command blocks. Λοιπόν, κάνουμε ένα πάρα πολύ ωραίο πράγμα. Περιμένετε λίγο. Πίτσα φαν. Πίτσα φαν. Πίτσα φαν. Πίτσα φαν. Pizza fan. Pizza fan. Pizza fan. Άμα ακούτε ένα τουτουτ, όπας. Τι είσαι ένα μόνο. Ναι. Μιλάω με τον Έμελ Τζόρτις για πλάκου και τις βλακίες. Τι λέει εκεί. Καλά, θα σταματήσουμε. Ωραία. Λοιπόν, ας αρχίσουμε. Κοιτάξτε ένα ωραίο κόλπο. Όχι από το κόλπο. Πάμε εδώ. Και κάνουμε και γράψουμε. Θα σας δείξω τώρα τι θα γράψετε. What? Μα είπα και εγώ ρε. Θα σας δείξω τι να γράψετε. Ωραία. Άμα γράψετε αυτό εδώ το πράγμα, τι πει και όλα τα σκατά, σας λέει που είσαστε. 481, 413. Ωραία. Εδώ πέρα είναι. Άμα πάω εγώ τώρα εδώ και γράψω όπως slash tp, τι ήταν, όπως και περιμένετε, παπάκι πι 481, 413, 481, 413 λοιπόν. Και γράψω 781 βασικά. 81, 4, 13. Όχι 23, 13. Λογικά είναι. Σωστό είναι. Σωστό είναι. Και απλά βάλω εδώ ένα have to plate. Τάντα! Βλέπετε? Και είναι πολύ δαμάτο. Τώρα εγώ άμα κάνω εδώ πέρα ξέρω εγώ. Περιμένετε. Άμα εδώ πάνω που είμαι. Περίμενε, θέλω να κάνω κάτι. Άμα σπάσω αυτό εδώ. Βασικά εδώ θα σας δείξω κάτι βασικά. Στο επόμενο βίντεο θα σας δείξω το αυτό που θέλω να φτιάξω. Θα σας δείξω κάτι βασικά. Και κάνουμε και εδώ το TP Master. Αυτό το πράγμα. Τι είναι, όχι! Πάμε ξανά. TP. Γράφει το τώρα, ναι, γράφει. Αυτό κενό και αυτό. Ωραία. Και το γράψω. Γράψω! Ωραία. Σοβαρά μιλάς τώρα. Ωραία. Έκανε κενό πριν γίνει τέτοιο και δεν δούλεψε. Δεν το πιστεύω. Αυτό και αυτό. Και γράψω. Ωραία, είμαστε στο 788.54. Όλα. Τώρα εγώ μου βάλω το pressure plate. Αν ακούτε να το δω ότι είναι ο άχρηστος ο άλλος εκεί σαν αναμονή ο Έμιλ Τζόρτις. Δεν ξέρω αν το κόβει, εμένα μου σπάει τα νεύρα που τα ακούω. Και πάμε εδώ, όχι εδώ ακριβώς, περιμένετε. Και πάμε εδώ. Και πάμε σε κάτω τέτοιο. Και γράψουμε slash tp παπάκι p 788 5 4
Βάλουμε ένα pressure plate. Όχι, δεν δουλεύει. Δεν με κάνει τυπή για κάποιο λόγο. Όπας. Δεν θα έπρεπε να δουλεύει κάπως. Περιμένετε. Τοχ, κάνε εμένα τυπή. Κάνε εμένα τυπή. Γιατί. Α! Κοιτάξτε εδώ ένα κόλπο τώρα. Θα πάω εδώ και το κάνω τέτοιο. Και πάρω ένα ωραίο μου βουί. Και το κάνω έτσι. Θα είμαι εδώ για πάντα. Δεν θα μπορώ να φύγω. Θα πετάω. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Και μετά ξέρω εγώ θα το σπάσετε. Και να πέσετε κάτω. Είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό. Μετά παγιδεύσετε τους φίλους σας. Να, κοιτάξτε, αν το έχω σπάσει. Λοιπόν, τώρα βάλω δύο έτσι. Κάνω και τα δύο έτσι. Και πάω. Και που είναι η μέγα τρύπα. Να. Και την κλείσω και άψω εδώ πέρα. Slash TP. Παπάκι P. Νομίζω 788 5 και 4. Και το άλλο ήταν. Το όχι, το άλλο δεν μπορώ να το δω. Καλά, και ένα εδώ πέρα ξέρω εγώ. TP. Αυτό και αυτό. Και το κάνω. 7, 7, 7, 4, 12. Ωραία. Και πάω εδώ και γράψω. Slash TP. Παπάκι αλφα και 7, 7, 7. Νομίζω 4, 12. Ωραία. Και κάνω αυτό εδώ. Δεν θα έπρεπε να δουλεύει λίγο. Δεν μπορώ να το σπάσω τώρα νομίζω. Όχι, δεν μπορώ να το σπάσω. Βοήθεια, παγιδεύτηκα εδώ για πάντα. Σώσε με. Βοήθεια. Ναι. Αυτό να μην το κάνετε ποτέ σας. Έχει το Mega Lag. Δεν μπορώ να το σπάσω. Καλά, αυτός ο κόσμος απλά θα διαγραφτεί. Ναι. Θα περάσουμε αυτό εδώ πέρα συζητώντας. Λοιπόν, πρώτον, δεν μπορώ να κάνω survivor επειδή για κάποιο λόγο μου διαγράφονται οι κόσμοι.
Redstone tutorial θα συνεχίσω να κάνω σε άλλο κόσμο γιατί μου έχουν διαγραφεί όλοι οι κόσμοι. Βγαίνω από το Minecraft και απλά δεν υπάρχουν κόσμοι. Δεύτερον, ζητήστε μου βίντεο να κάνω. Και τρίτον, μόλις πατήσω στο YouTube για να ανεβαίνει το βίντεο, εγώ θα τραβήξω κι άλλο που θα φτιάξω ένα πράγμα ωραίο. Και θα σας το δείξω. Έτσι που γαμάτο είναι. Και άμα ακούτε αυτόν τον άχρηστο εδώ πέρα, συγγνώμη γι' αυτό, απλά θα δώσω το μήνυμα εδώ γιατί κάνει τούτ, επειδή είναι ηλίθιος βλάκας κάνει κάποιος. Και αυτά τώρα. Bye!